Πάμε. Σήμερα θα κατασκευάσουμε μια νεροβόμβα. Η νεροβόμβα παίρνει μέσα νερό και όταν την πετάξεις σκάει με νερό. Ορίστε. Αρχίζουμε. Παίρνουμε ένα τετράγωνο χαρτί. Βλέπετε τετράγωνο χαρτί. 9, 10 ή 11 εκατοστά στις πλευρές. Διπλώνουμε το χαρτί στη μέση. Κάπως έτσι. Ωραία. Με το χέρι ή με κάτι άλλο που να μπορείς. Ωραία. Το ανοίγουμε πάλι και έτσι όπως είναι σε βιβλιαράκι το διπλώνουμε από την άλλη τη μεριά. Έτσι όπως είναι. Λύσουμε από αυτήν. Ωραία. Τώρα έγινε κάτι σαν παραθυράκι. Τώρα από εκεί που το λυγίσαμε, το αναποδογυρίζουμε και το διπλώνουμε διαγώνια, κάπως έτσι. Ώστε να σχηματιστεί ένα τρίγωνο. Ορίστε, ένα τρίγωνο. Μετά το ανοίγουμε πάλι, το ανοίξαμε και το ξαναδιπλώνουμε από την άλλη μεριά. Από την ανάποδη. Τώρα έτσι όπως έχουμε αυτό εδώ, διπλώνουμε αυτό εδώ και κάνουμε, σμπρώχνουμε λίγο ώστε να γίνει κάτι σαν σταυρουδάκι. Κοιτάξτε, κάτι σαν βελάκι με λέγαμε. Τώρα αυτό εδώ πάνω το παίρνω από τη μία και το άλλο από την άλλη. Τώρα, έτσι όπως είναι, διπλώνουμε τα χαρτάκια, τις γωνίες δηλαδή, κάπως έτσι. Εδώ είναι μια γωνία, βλέπετε, και την έχουμε διπλώσει. Είναι περίπου κάπως έτσι. Το διπλώνουμε και από τη μία και από την άλλη μεριά. Έτσι θα γίνει. Και βγαίνει ένας ρόμβος. Ορίστε. Τώρα αυτό το ρόμβο, εδώ πέρα την άκρη του, τη μία του την άκρη, αυτό εδώ, το παίρνουμε και το διπλώνουμε. Κάπως έτσι. Και από την άλλη. Και από την άλλη. Μισό λεπτό. Τώρα, έτσι όπως είναι, σχηματίστηκε αυτό εδώ το σχηματάκι. Σταμάτα. Σχηματίστηκε αυτό εδώ το σχηματάκι. Βλέπετε έχει και κάτι σαν φτερά. Εδώ. Αυτά μην τα ανοίγετε. Τα κλείνουμε λοιπόν αυτά. Και εδώ αυτές τις μυτίτσες που έχει. Εδώ μια μυτίτσα. Να δει, δεν κιόλας. Την βάζουμε εδώ μέσα. Έλα ρε. Έλα να με. Βάζετε εδώ μέσα. Θα βρείτε κάτι, μια σχισμή. Θα το ανοίξετε. Και το βάλετε μέσα. Να το χώσετε. Τώρα θα κάνουμε και από την άλλη τη μεριά. Κάπως έτσι. Μισό και έτσι όπως είναι το κάνουμε και από την άλλη μεριά. Το κάνουμε και από την άλλη μεριά. Μισό λεπτό. Το βάζουμε και από την άλλη μεριά. Εδώ έχει ένα κόλπο. Ότι πρέπει να ανοίξεις αυτό εδώ ίσια, να μην στραβώνει. Και έτσι να μπαίνει. Τώρα έτσι όπως σχηματίστηκε, εδώ έχουμε αυτά εδώ τα πραγματάκια που τις βλέπετε και τα παίρνουμε από την άλλη και φυσάμε. Μισό λεπτό. Ορίστε. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε.